1930. Αγαπημένη μου Όρσα, ο θείος μου ο Εμίλιος δεν λέει σε κανέναν ότι σου δίνει τα γράμματά μου. Τον έχω δασκαλέψει. Μη φοβάσαι λοιπόν. Στον Πειραιά θα είμεθα μέσες Μαΐου. Θα ξεφορτώσουμε και ύστερα από 3-4 μέρες θα έρθουμε στην Άνδρο. Ανυπομονώ. Ελπίζω να θέλεις και εσύ να συναντηθούμε. Σε άφησα 17 χρονών και θα σε βρω 20. Σπύρος Μαλταμπές. Σένα. Όρσα, το Όστρια φεύγει ξανά σε 2 μήνες. Σπύρο, θα προλάβουμε να συναντηθούμε αρκετές φορές. Βρες δικαιολογίες να βρισκόμαστε. Θα λέω πως πάω στη γιαγιά Όρσα. Θα κάθομαι μαζί της ένα τεταρτάκι και μετά... Señales del alma. Έπιανες και τα ραδιοσήματα των ψυχών. Τώρα ποιον θα τραβάω παράμερα να του λέω για το σαράκι που με τρώει. Ίδιος καημός. Εσύ, Χιλή. Εγώ, Buenos Aires. Σάβα, εσύ μπορεί να σαπίζεις τον Ατλαντικό, αλλά κι εγώ δεν χάσω μέρο. Το διόροφο ετελείωσε. Η πρίκα τους. Ώρα να τις παντρέψω. Στεριά, Νικηφόρε. Ξένο χώμα.
Άλλα χώμα. Γράψεις τις αποδείξεις, όλα τα έξοδα και να τα ταχυδρομήσεις του πατέρα σου. Αύριο κιόλας. Θα έχει μια αγωνία, μπαμπάς. Πόσο πλήρωσες τα φλιτζανάκια, πόσο τα σουρωτήρια, τα σαπούνια. Με τσιγαρόχαρτο. Να μην πληρώνουμε πολλά γραμματόσημα. Να μην ζυγίζουν βαριά και τα αισθήματα. Καραουλάνης. Καναπέδες απάνω, καναπέδες και κάτω. Δυο ασημένιες σουπιέρες. Δαντελένιες κουρτίνες απάνω, δαντελένιες κουρτίνες και κάτω. Δεν θα αδικήσω καμιά σας. Καμιά σας. Καραουλάνης. Ένα για το πάνω σπίτι, ένα για κάτω. Να μην ξεχάσεις και δύο ζεύγη κι άλλα. Να γλαντεύουμε, να γερνάμε και να σκουριάζουμε. Σαν τα κάγκελα του μπαλκόνιου. Χθες ήταν το μνημόσυνο του Μαρκόνη που δουλεύει με τον πατέρα μου. Ναι, πήγα. Αλλά δεν είναι τώρα όλα να λένε τέτοια. Δεν αντέχω. Στη σκέψη ότι οι άντρες χάνονται στη θάλασσα, μακριά. Το σώμα τους δεν επιστρέφει στην άνδρο. Άδειος ο τάφος του εδώ. Τον θάψανε στην Αργεντινή. Mm. Στην Ουρουγουάη. Τυχερός που πέθανε κοντά στη στεριά. Οι Μαλταμπέδες, πάπος, πατέρα, τι, πνιγόμαστε στη μέση του ωκεανού. Εκεί μας αρέσει. Μη μου λες τέτοια. Μη μου λες τέτοια. Πότε τα ναυάγια, πότε οι ασθένεια που πέφτουν ξαφνικά στη θάλασσα. Εγώ είμαι γερός στο παζάρι μου το χάρο. Δεν φοβάμαι. Φοβάμαι εγώ. Σπυρό. Όποιος πνίγηκε. Δεν τα νιώσε. Ερωτεύτηκα στα 12, αραβωνιάστηκα στα 13, παντρεύτηκα στα 14, χείρεψα στα 15. Σύψυχο χάθηκε το Μαρουσιό. Γι' αυτό δεν μπορώ να κοιτώ πια τη θάλασσα. Γι' αυτό δεν τρώω ψάρια. Μου έχει μπει ιδέα ότι μπορεί να έχουν φάει το Βαγγέλη. Το μόνο. Και ντώ όλα τα ναυάγια του νησιού. Πώς αντέχεις? Κοίτα να τα παρατήσεις. Δεν μπορώ. Δεν θέλω. Να αφήσω παραπονούμενες ψυχές. Εγώ θέλω. Θέλω όλα όσα δεν μπορώ. Όσα δεν μ' αφήνουν οι άλλοι. Κατερίνα! Θέλω τα αρχικά του. Ξέρεις ποιον είμαι. Μόσχα. Θέλω να μου τα κεντήσεις καλλιγραφικά στο μαντίλι. Μα δεν γίνεται. Θα έχεις μισή λυρίτσα. Όχι. Please, darling. Είναι ξένος, Μόσχα. I love him. Και δεν είναι ναυτικός. Γι' αυτό τον έβαλα στο μάτι.
Σπύρο, έχουμε βεγγέρα στου φαροφύλακα. Και πήρες και το ρούμι, ε. Κουβανέζικο. Κάνει το καλύτερο μεθύσι. Ξέρω, ξέρω. Στο τρίτο ποτηράκι θα είμαι στην Βέρα Κρούζ. Στο πέμπτο. Καλά είναι, ρε, στην Βέρα Κρούζ. Η Εμίλια, γιατί δεν έρχεσαι μαζί μας για ένα αποχαιρετιστήριο μπάρκο, να θυμηθείς τα παλιά, ε? Η θάλασσα με έδιωξε, κακήν κακός. Με ξέρασε. Ναι, η Μπισκάγια. Δεν θα περάσουμε από Βισκαϊκό. Το Βισκαϊκό το περνάω κάθε βράδυ στον ύπνο. Δεμένος με σκοινιά, όλοι δεμένοι, και τα κύματα λύνουν και παίρνουν το 16άρικο παλικαράκι. Πήγες στους 5. Κάθε απόγευμα αργά. Τους λέω καλησπέρα. Τάνια, 48. Μια νύχτα, μια να βγει. 98. Η αγάπη μας, μια θάλασσα. Το επόμενο Σάββατο θα το έχω έτοιμο. Βιβίκα, πήγε ένα παιδί μου να ποτίσει τις ντάλιες. Λέγαμε, Μούρενα. Α, ναι. Κατάρτι ο πούτσος του λεγάμου. Προτού φύγει. Τώρα, αν έχει κάψες, θα λερώνει ξένα βρακιά μου. Σαν τον Νικηφόρο το Μακαρίτη, δίδαγος. Ναι, είχε στη Χιλή δεύτερη γυναίκα και 2.000 κόρες. Με τα ίδια ονόματα των θυγατέρων του εδώ. Δηλαδή τα Σούλα και η Παγγελιό. Τα Σούλα και η Παγγελιό στη Χιλή. Μίνα, ο Σάββας σου τα έγραψε αυτά. Εκείνος μου ένα δεν μου γράφει τέτοια. Μου τα παραπονέθηκε κατάμουτρα η χείρα του Νικηφόρου. Σου φύλαξα το καλύτερο λεμονοπερίβολο. 60 δέντρα. Για σένα τα κελεπούρια. Για τις άλλες τα αποφάγια. Αλλά είχαμε πει 18 λίρες. 15 ή φεύγω. Θα κάνουμε τα συμβόλαια μεθαύριο της Αγίας Μαρίνας. Να αγιάζουν οι επενδύσεις, ε. Μεθαύριο της Αγίας Μαρίνας. Κάλμα, Μίνα μου. Έχω κι άλλο κελεπούρ για σένα. Νίκος Βατοκούζης, ανύπαντρος, καπετάνιος στα 32 του, με 2,5 βαπόρια στο όνομά του. Σπούδασε και μαθηματικός. Δεν αποφύτησε. Η κουβερνάντα του Ιανεζιό είναι η πιο πιστή και πιο άξια υπηρέτρια σε όλη την Άνδρο. Η πιο κουφή. Για το σπίτι του τι έχεις να πεις. Δεν είναι από τα ωραιότερα ακίνητα της πόλης. Κορμούλη. Έχουμε και εμείς σπίτι. Συγχωρεμένη η μάνα τους είχε δανείσει για το οικόπεδο. Τα φυλά όλα τα παλιά τευτέρια. Μου είχε σταθεί και σ' άλλα. Χουβαρντούσε όλα τις. Τώρα μιλάς όμορφα. Τάθη της Ροδακινιάς στα πλευρά του. Μου είχε πει τρομαγμένη. Για τις κοκκινίλες, τις σύφυλες, το αντρός της. Μετά εκείνος, σάπισαν τα μάτια του, σάπισαν τα μυαλά του, σάπισαν τα μέσα του. Τα τίναξε. Ο γιος είναι καθαρός.
Αυτό είναι το χρώμα σου. Πράσινο κυπαρισί. Αύριο φεύγω. Όταν γυρίσω, θα είμαι καπετάνιος. Και θα στεφανωθούμε την ίδια κιόλας μέρα. Το κάψουμε. Με σαντούρια, με λαούτα. Βραχοσπηλιά. Παρίσια. Γεφυράκι. Ο κύκλος Μαλταπέ. Έτσι τον βάφτισα. Όσο θα λείπεις, θα έρχομαι μόνο στα μέρη μας και θα θυμάμαι. Πού είναι τα γιασεμιά σου σήμερα? Η μοσχοβολιά τους είναι για σούρουπο. Για βράδυ. Θα φυτέψω 10 στα παρτέρια μας. Ξενυχτάμε και θα ανασένουμε. Θα ξενυχτάμε και θα ανασένουμε. Περίμενε με. Περίμενε με! Δεν με πιασεί, Βαλεριάννα. Ούτε σένα, ε. Τότε, καλή μου, ας δοκιμάσουμε κάτι πιο δραστικό. Βερονάλα. Ο Νίκος Σοβατοκούζης προμηθεύτηκε ποτέ σαν Βαρσάνη? Όχι. Βυσμούθιο, υδραργυρικά, ιωδιούχα. Όχι. Όχι. Δεν μου λες, Ρεσβάνη. Μπας και τηρείς το ιατρικό απόλυτο. Όχι, Μίνα. Γιατί αντιλαμβάνομαι περί τίνος πρόκειται. Δεν είμαι αφροδυσιολόγος. Παθολόγος είμαι. Αλλά βάσει χρονολογιών και λοιπόν δεδομένων, πιστεύω ότι ο ιός Βατοκούζης συνελήφθη 2 χρόνια προτού αρπάξει ο συγχωρεμένος ο γέρος του την αρρώστια. ~165, η καρποστάλη μου. Οι μαθητές μου δεν με ξεχνούν. Και οι μαθητές του Μικέ. Τον αγαπούσαν. Φιλόλογος, είμαι στα χαρτιά. Στη διάθεση είμαι ακόμη μαθήτρια. Λέγε.
Ποιος είναι? Σαν χιονοστιβάδα των Άλπαιων. Απαντάς εκτός θέματος, θα σου βάλω μηδέν. Εκείνος με έβαλε άριστα. Μα τι λέω, ναυτικός θα είναι. Τι άλλο. Πλώες, πελάγι, χιλιάδες μίλια. Ρέει το μπλε και εμείς μαζί του. Ποιος είναι λοιπόν, ονοματεπώνυμο? Δεν θέλω να το πω. Βάσει είναι παντρεμένος. Όχι. Όχι. Εσένα πάντα σ' αρέσανε τα μυστικά. Σε θρέφουν, σε μαγεύουν. Ένιωσα την καρδιά μου να σκάει σαν ρόδι, δίχως ήχο. Και τα ρουμπινάκια να διαγράφουν τόξα, να σκοντάφτουν στους ώμους μου, να αναπηδούν στο πλακόστρωτο σαν πηγολαμπίδες. Παρακάτω. Με κοιτάζει και καίγομαι. Σαν καρβουνάκι στο θυμιατό. Μόνο σε κοιτάζει. Νανά, τα αντρικά δάχτυλα είναι βαριά. Σ' αγγίζουνε μόνο και μαρμαρώνεις. Τώρα θα περιπλέει το Κάπο Βέρντε. Και ήρθες κατ' εντολήν του να ζητήσεις το χέρι της όρσας μου, που κατά γενική νομολογία είναι παρά 10-15 οκάδες σωστή Αφροδίτη. Βρε, Μίλιε, ο ανεψιός σου είναι ακόμα δημιούργητος. Είναι υποπλοίαρχος. Μου τη γυρεύουν καπετάνι. Πριν πιάσει τα 30 θα είναι και ο Σπύρος καπετάνιος. Θα. Ούτε σπίτι δεν έκανε ακόμη. Θα κάνει. Θα. Είναι δουλευτής. Ατσίδας. Εξωκαρδιά. Εγώ τον μεγάλωσα. Από 5 χρονών. Γουβερνάντα. Μες στις κουτσουλιές των Περιστεριών. Ο κάπταν Σάββας σέβεται το αρμυρό μεροκάματο. Εκτιμάει τους καλούς ναυτικούς. Να πάρεις τη γνώμη του. Εκείνος ας καπετανεύει το βαπόρι. Το σπίτι το καπετανεύω εγώ. Άδειλον το μέλλον του ναυτικού, Εμίλια. Οφείλω να την εξασφαλίσω την κόρη μου. Ζωή χωρίς παρά, ζωή χωρίς χαρά. Μη μου πεις. Μη μου πεις πως υπάρχει αίσθημα μεταξύ τους. Πως ο γόης ο νηψιός σου μπέρδεψε την κόρη μου με τις αδέσποτες των λιμανιών. Μεγάλοι άνθρωποι είμαστε πια. Τις ξέρουμε τις λύπες του κάθε σπιτιού. Μίνα. Το πουγγί είναι τρύπιο σωσίδιο. Υπάρχουν πολλά και ιερά στη μέση που μου δένουν τα χέρια. Χρωστάζω σε μια ψυχή ένα μερσί.
και Κατίνα αακική, μόσχα μόσχα και μάρι, τέτρα αμελής, αδελφό της καπά καπά μιμή. Κατίνα αακική, μόσχα μόσχα μαρί, καπά καπά μιμή, και θα είμαστε πάντα μαζί. Τι μου. Άνδρο μου εσύ, μικρούλι νησί, μούχλα μιζέριας και τη φυλακή. Θα γίνεις ποτέ μεγάλη και τρανή, θα μείνεις για πάντα μια τσούφια φορδή. Έμα, μια σταλιά μέρος. Άκου μικρά Αγγλία. Τρομάρα μας, μικρά Αγγλία, ουφε μία σχέση με τη μεγάλη είμαι σίγουρη. Ε, πώς, έχει πολλά βαπόρια. Και ψεροφαντασμένους, που μεγαλοπιάνονται και ονειρεύονται μεγαλεία. Και θαλασσοκρατίες. Έχει και ωραίους καραβομαραγκούς όμως. Τι να τον κάνεις τον καραβομαραγκό, Κορνίζα. Not for me, darling. Never. Ούτε καπετάνιος, ούτε μηχανικός, ούτε νοστρόμος. Ποτέ. Ποιος, πού, εκεί. Κακομοίρης μου. Αν έρθει τσιμουδιά για τον Ντέιβιτ. Μόνο εσείς το ξέρετε και η Κατερίνα και η Δίστρα που είναι τάφος. Η αδερφή σου. Δεν μου λέει τα δικά της, δεν της λέω τα δικά μου. Ολοκρύβεται πίσω το τούλι της κουνουπιέρας της. Ή παραμιλάει κάτω από το γεσενί. Μα τι έπαθε χαϊδεμένη, η παραχαϊδεμένη του μπαμπά. Έλα πάλι ζηλεύει. Φωκίζομαι. Σε κάθε γράμμα του, μη κόψει όσα τα μαλλιά της. Η όσα, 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 όσα. Σπύρο. Καλό μου παιδί. Δεν μου κάνει καρδιά να σε στενοχωρήσω. Αλλά τα νέα δεν είναι καλά. Απέτυχα να λάβω το ναι της μάνας της. Η κυραμίνα γυρεύει πλούτη και μεγαλεία. Σπύρο, καλό μου παιδί. Η απάντηση της μάνας της, ένα ξέρω όχι. Αιτία, η φτώχεια μας. Σφίξε την καρδιά σου και μάζεψε την πίκρα σου. Τα Στουάσερμαν το είδες με σφραγίδες και βούλες. Και σου παρήγγειλε το μυθικό από οίκο των Παρισίων. Να το δώσεις σε άλλη. Γκάντλεμαν, να το δώσεις σε άλλη. Είσαι η τυχερή. Και δεν κλωτσάνε τέτοια τύχη. Πότε τα σχεδίασες όλα. Ερεύνησα πρώτα. Σκέφτηκα τα πάντα. Εκτός από ένα. Τι. Γιατί είπες τον ναι χωρίς να με ρωτήσεις. Ξέρω τι κάνω. Αν έχω αισθήματα για άλλον. Έχεις. Τι είμαι για σένα. Χωράφι. Να με ξεπουλήσεις. Του Αγίου Σάβα. Είναι όλα κανονισμένα. Δεν θα ρεζιλευτούμε. Είσαι σκληρή. Την έβλεπα από μακριά. Λίσταζα. Σκεφτόμουν πως θα αρνηθεί λόγω... Σώπα. Εδώ. Εδώ, εδώ. Εδώ έπρεπε να μείνετε. Θα γίνει και αυτό. Τώρα ό,τι θέλει όρσα. Θα υπηρετώ όλη μέρη στην κυρά σου. Αλλά το βράδυ θα έρχομαι πίσω. Εδώ. Θέλω τον τοίχο μου.
Ξαδαχτύλου, λάβε θέση. Να ήταν εδώ ο γιος μου, να σε καμαρώσει. Δεν είναι όμως. Γιαγιά. Αχ, η θάλασσα. Άνδρος, 27 Δεκεμβρίου 1930. Καλύτερα που έλειπες, μπαμπά. Είχε σκεπάσει χιόνι το νησί και μοιάζε αριστοκρατικό και σπάνιο. Σαν τις κάρτες που μας ταχυδρομούσες από τον παγωμένο Αρχάγγελο. Στα δικά σας, κορίτσια.
Χίλιες φορές καλύτερα οι γυναίκες να μην παντρεύονται αυτόν που αγαπούν. Γιατί όταν εκείνος πέφτει σε ξένες αγκαλιές, ο πόνος θα είναι λιγότερος. Μη μ' αγγίξεις απόψε. Και στα δικά μας, οι 7 ανήπαντροι του βαποριού. Της αδερφής σου. Η νονά μου, η Ανές Γιώτα, στείλε. Από το γάμο το αφεντικό του Νίκου Βατοκούζη. Με ποια? Με την Όρσα Σαλταφέρου. Τη γέμισε χρυσάφι. Στον κύκλο Μαλταμπέ. Ψεύτρα. Άτυχο σπίτι. Έφερε δυστυχία. Να τη σβήσεις εσύ, Όρσα. Πώς. Οι παλιές σκιές επιμένουν. Τις νιώθω. Αλλά το χτίσε για μας. Αν φύγω τώρα, θα σκάσει. Ίσως αργότερα. Όταν παντρευτεί και η Μόσχα. Εσύ δεν κάνεις χωρίς τη μάνα σου.
στην Ιαπωνία, στη Μαντζουρία. Τώρα έχουμε επαναστάσεις. Τα λιμάνια εκεί είναι επικίνδυνα. Ο ίδιος ο Σάββας σου το ζήτησε και από το γιο μου στο Λονδίνο και από εμένα. Θέλει να δουλεύει στις θάλασσες στο Ατλάντικο σου μόνο. Να κάνει ένα ήσυχο εμπόριο, βρε παιδί μου. Κιουρασάο, Παραμαρίμπο, Νικοσέα, Σουέρτε και πίσω πάλι. Ο Μακαρίτης με έχει κάνει ξεφτέρι. Και ο ίδιος ακόμα το παραδεχότανε πως μου κόβει περισσότερο από εκείνο. Λοιπόν, ο Σάββας. Για τη Μόσχα ήρθα. Για τη Μόσχα. Ο Ντέιβιντ. Ο Ντέιβιντ. Τη βρήκα μέσα στην καπελιέρα με τα χτενάκια της. Εγώ τον έφερα σαν ευεργεσία στα τέκνα των ναυτικών. Να μάθουνε φαρσί την ξένη γλώσσα. Και αυτός, κυρία Χαδούλη, ένας άφραγκος, ένας πιναλέος, με τα ρωστιάρικά του τα παΐδια να φεγγίζουν πίσω από το πουκάμισο. Ένας που ζωγραφίζει κάτι ταύρους, κάτι τάφους, κάτι ψοφίμια, τη λαβαμένη φώκια, πάει και ξεμυαλίζει τις μαθήτριες ο ανώμαλος που τολμάει και κοιτάει ξένες γυναίκες. Ο Ντέιβιντ. Ο Ντέιβιντ. Έχει τα μέσα. Κανόνισε. Θα φέρω άλλο Εγγλέζο. Να φέρεις Εγγλέζα. Βρες να την παντρέψεις. Εσύ τον έδιωξες! Εσύ! Έλαβα τα μέτρα μου. Όχι, θα σ' άφηνα να πας να πεινάσεις μαζί του στις ομίχλες. Δεν αγάπησες ποτέ σου εσύ! Έτσι νομίζεις. Κάηκα. Κάηκα και ξέρω. Η ζωή τα κανονίζει έτσι. Να κρατάει ο έρωτας λίγο, αλλά ο καημός του πολύ! Τουλάχιστον δώσ' μου πίσω τη φωτογραφία του. Εγώ την έχω. Να την κάνω τι, να βλέπω τα μούτρα του, τον ναύφραγκο, τον πιναλέο! Εσύ την έκλεψες! Γραφείο μας στον Πειραιά. Με το σύμφωνο. Αγόρι. Καπετάν Νίκο, να σου ζήσει. Να σου ζήσει, καπετάν Νίκο. Άντε, θα πιούμε και πήρα σήμερα. Να σου ζήσει. Έλλειψη συνδίδου λόγω γαλουχίας, κακή όρεξη, αϊπνίας. Συμβαίνει. Καλώς όμως μετεφέρθη εδώ στην Αθήνα. Διαθέτουμε περισσότερα μέσα. Σε ένα μήνα η ωραία μας κυρία θα είναι περδίκη. Στέφανε,
άλλος πήρε αυτοκίνητο. Συγγνώμη. Πέντε ολόκληρους μήνες θύλασε το μωρό και λιποθύμησε ενώ έτριβε τις φτέρνες της με ελαφρόπετρα. Ο μπέμπης μας είναι σε καλά χέρια. Εκείνη η μοσχούλα πια είναι ξετρελαμένη με το μικρό Σάββα μας. Μας γράφει κάθε μέρα. Τι τον τάισε, πού τον πήγε βόλτα, τι του τραγούδισε. Λαβαίνει στις φωτογραφίες. Και εσύ, όλο δώρα. Συγγνώμη. Συγγνώμη εγώ. Ήρθα για μια μέρα. Δεν μπορώ να σε συνοδέψω στην άνδρο. Πελάδες, ρήγμα, στα ύφαλα. Μη σε σκοτίζω με αυτά. Να δούμε πότε θα σφίξω στην αγκαλιά μου το γιο μας. Την πεθύμισα την άνδρο. Θύμισα σαν τρελή το γιο μου και το νησί. Καλωσορίσατε στην άνδρο μας. Πάρετε τις αποσκευές και κάνετε χώρο σε όσους ετοιμάζονται να αναχωρήσουν. Ανδριώτες, κομιδευτείτε το εισιτήριό σας και να πάτε στο καλό. Καλώς, καλώς ήρθατε. Όλα θα πάνε καλά. Πού είναι ο μπαμπάς ψυχή? Πού είναι ο μπαμπάς πουλάκι μου? Καλά είσαι. Μια χαρά είσαι. Έφτιαξε το χρόνο σου. Πού είναι η μόσχα? Έρχονται. Ποιοι έρχονται? Η μόσχα με τον αραβωνιαστικό της. Με τον αραβωνιαστικό της? Πού τα αραβωνιάστηκε? Προχθές. Δεν προλάβαμε να σου το γράψουμε. Με ποιον? Με καπετάνιο. Ανδριώτες, το οποίο αναχωρεί σε μία ώρα διαδίδων σύρων Πειραιά. Σπέσατε. Όρσα! Με ζήτησε πριν από 10 μέρες. Έγινα καπετάνιος και βγάζω τόσα, είπε στη χολέρα. Είχα δούληδες. Του δώσανε πόντους. Το 15% σε καινούριο βαπόρι. Επειδή τους έσωσε, λέει, ακριβά φορτία. Από ανεμοστρόφιλους. Άφησε πάνω στο τραπέζι, μέσα στα μάτια της, 2 οκάδες κουλαρίκια και βραχιόνια. Για τη μοσχούλα, είπε. Για μένα, δηλαδή. Το ξέρω πως είσαι μοσχούλα. Η μάνα τι είπε? Δέχτηκε αμέσως? Αμέ. Είχε φοβηθεί, βλέπεις. Μην κλεφτώ με κανένα ξένο και φύγω. Όσα. Με το Σπύρο ξέχασα στο πει και φύ. Τον διέγραψα εντελώς. Τον ελεϊνό, τον Εγγλέζο. Που τα μάζεψε και την κοπάνισε. Χωρίς ένα goodbye μοσχούλα. Τον Εμίλιο έστειλε ο... για το προξενιό. Όχι.
Ο ίδιος ο Σπύρος ήρθε. Δηλαδή σ' αγαπάει. Ε, τι άλλο. Τον αγαπάς κι εσύ. Αξίζει να τον αγαπήσω. Δεν είναι κούκλος. Τα μάτια του το πρόσεξες. Πετάνε σπίθες. Όλες με ζηλέψανε. Σκαρώσανε και στιχάκια. Μόσχα, μοσχούλα, μοσχάκι. Στην άσπρη πλάτη χίλιες ελιές για να έχει να φυλάει ποιος. Ο Μαλταπές. Θεέ μου. Πώς φυλάει. Όρσα. Τον Νίκο τον αγαπάς. Έτσι. Είναι καλός άνθρωπος. Ρε Όρσα. Άλλο σε ρώτησα. Τον αγαπάς. Άντρας μου είναι. Με τα πιο εντυπωσιακά χέρια του κόσμου. Τα χαζεύω όλη την ώρα. Φλέβες και φλεβίτσες. Σαν ποτάμια και παραπόταμοι. Σαν γεωφυσικός χάρτης του Ρίο Ντελαπλάτα. Ο κουνιάδος μου μετά το σπίτι. Αργήσαμε! Πάμε να κλείσουμε σαντουριτζί και λαουτιέρι. Πατρεύω. Μόσχα και κανέλα μου και του βασιλιά κοπέλα μου, μοσχούλα μου.
χόρεψα 11 σκοπούς μαζί του και εσύ ούτε έναν, ούτε μια στροφή. Τι θα σκεφτεί, κάνεις να με το χωνεύεις. Εγώ. Ποιος εγώ. Μονοπατωσιά. 24 μονές και παρισόταυλες. Δίχως λάσπη ανάμεσα να πνίγει τα ποδοβολτά και τη φασαρία της καθημερινής λάτρας. Η μάνα σου ξόδεψε για λουσά τα πόμολα, λουσά τα πλακάκια, λουσά τα κάκελα στο μπαλκόνι. Έτσι γκουνέθηκε στο ταβάνι. Να το διορθώσουμε. Κύριε Χαλά, τώρα υπάρχει μεγαλύτερη ευχέρεια. Μα πώς, να ξυλώσουμε όλο το σπίτι. Παιδί μου, όσο και να με πληρώσεις, τα μονά σανίδια διπλά τώρα πια δεν γίνονται. Οι ομιέδες έχουν βαθούλωμα στη μια μεριά. Της γυναίκας. Έμσα μου σαφίδιδες έρχονται. Μα κι εγώ, όταν έρχεται ο Αρτέμις, σαν να χάνω τη ρεμουλά μου. Τα παιδιά δεν έχουν θάρρος μαζί του. Και το σπίτι δεν προλαβαίνει να τον μάθει. Πριμίνα, ο Σάββας σαν να ξέχασε το δρόμο για την Άνδρο. Κάτι συμβαίνει. Συμβαίνει αυτό που συμβαίνει σε όλες μας. Κοντεύω 30 χρόνια παντρεμένη και ακόμα να λιώσω ένα ζεύγος εντόνια μαζί του. Οι κόρες, το εγγόνι, καλά. Η Μόσχα στις μέρες της. Και η Γαμπρή, καλά. Έφυγε ο ένας, έρχεται ο άλλος. Γεια σου, Σάββα. Κοίτα. Σάββα. Ο μπαμπάς σου είναι. Ο μπαμπάς σου είναι. Αλήθεια σου λέω. Για κουρδίσέ το. Μπορείς να το κουρδίσεις, να σου δείξω πώς κουρδίζει. Φύγε! Σιγά. Θα σου δώσω ένα φιλί. Θα μου δώσω ένα φιλί για το που σου έδειξα.
Το ξέβρασε η θάλασσα. Είσαι το δώρο της ζωής μου. Σου πέρασε πια ο παλιός σου φόβος. Γιατί όχι η μάνα σου εδώ και εμείς το άλλο. Μόνοι μας. Όχι μόνο μας. Μόνοι μου. Σε εκείνα τα κομμάτια. Μόνοι. Οι άντρες λείπετε. Γιοκοχάμα, Ιαπωνίας, 12 Μαρτίου 1937. Αγαπημένη μου Μόσχα, αχ πόσο έχω ανιά το σπίτι. Είστε όλοι καλά? Πρωτού ανοίξω κάθε γράμμα σου, καλού κακού κάνω το σταυρό μου. Ελπίζω τα εξωτικά κοιμωνό να ενθουσιάσουν και εσένα και την αδελφή σου. Δεν πιστεύω πως ο Σπύρος πάει με Ιαπωνέζες, με Πολωνέζες, Εγγλέζες. Το αποκλείω. Όταν έρχεται έχει τόση λαχτάρα για γυναικείο κορμί. Για μένα. Με δίνει και με αγκαλιάζει και με φυλάει και με ζουλάει. Στα χείλη, στα στήθη, στα πόδια. Με τέτοιο πάθος. Τέτοιο πάθος. Δεν με χορταίνει. Σας το πειρετώ. Σπύρος και Μόσχα, Μίλτος Μαρή, Λούις Κατίνα, Γιάννης Ική. Από τη Μανταριά μου. Τις φωτογραφίες τους παντρευτήκαμε. Και εκείνη. Τα χρόνια περνούν με φωτογραφίες. 1932. Ενθύμιον βαπτίσεως Σάββατου Νεότερου. 1934. Η Χριστίνα μας στην κολυβήθρα του Άι Γιώργη. 1934. Ενθύμιον φυσικά. Ο
από τα πρώτα γενέθλια της ανιψιάς σου Μερσίνας. Προχθεσινή επιστολή. Αγαπημένη μου Σπύρο, η Χριστίνα μας. Μια κουκλίτσα με την κουκλίτσα της. Η κόρη μας τρελαίνεται για τα άγουρα κορόμιλα και όπως και εσύ για τους κεφτέδες. Αλλά πού να το ξέρει. Hoy, tu adiós a mí y a la Argentina. Ya está. Entré como una ladrona por 2 horas. Eso fue todo. Para que les recuerde el niño. Va a regresar al puerto con la bicicleta. ¿No quería que lo besaras para la última vez? Así es la vida, Angelita. Έτσι είναι η ζωή. Έτσι είναι η ζωή. Καταλαβαίνω. Debes volver. Deber. Porque se parece que va a estallar la guerra. Tus camisas, tus cosas, lo que tenías en la casa. Ahora que me vieron en el barco, van a decir lo que tendrán que decir. Quiero que te quedes acá. Quiero irme sola. Y bajar las escaleras y contarlas. Angelita. Las llaves. No vas a regresar. No vas a regresar a nuestra casa. Tuya. La casa es tuya. El contrato. Me lo trajeron ayer por la tarde. Me embellecí. Y usted, mi señora. Ahí está. Ωραία ήταν. Φουσκώνει ο λογαριασμός. Για το μεγάλο βήμα. Τι σώει βήμα. Βήμα-βήμα με τις φιλενάδες μου. Τις κουβαρντάδικες θάλασσες. Τι δηλαδή. Σπίτι στην Αθήνα. Στον Πειραιά. Thank you.
Γεια σου, κουνιάδα. Δέκα η ώρα. Είναι ώρα για ύπνο, αυτό με νοιάζει. Σταματήστε επιτέλους! Στα κρεβάτια σας! Αμέσως! Έτσι, μπράβο! Τα λόγια σου. Φωτιά στα κόκκινα. Για σένα το ράψα. Νίκο,
αγαπητή Όρσα έτεκε θύλη. Μητέρα και νεογέννητο χαίρουν άκρας υγείας. Θερμά συγχαρητήρια. Νίκο, συγχαρητήρια για την νεογέννητη κορούλα. Μητέρα και βρέφος είναι καλά. Έγινες πατέρας για τρίτη φορά. Σε ζηλεύω. Νίκο, πανέμορφη Ορσούλα έκανε τρίτο παιδί. Τα μάτια της μαύρα μαργαριτάρια. Τα μαλλιά της άκοπα από το σχολείο. Ταξιδεύουν και κυματίζουν σε όλο το διπλό κρεβάτι. Άραγε το βραβείο πίστης. Αξίζει κανένα φράγκο. Τόσα χρόνια. Τόσα χρόνια μονάχη και πιστή. Ποιο το έπαθλο. Ποιο. Μήνα, μήνα. Ένα μάτσο εγγόνια. Εσύ, Μεσίνα, Χριστίνα. Γυναίκα. Άγνωση και πάλι. Τίποτα περισσότερο. Η Βρετανία και η Γαλλία εκήρυξαν τον πόλεμο στη Γερμανία. Πάνω στην ώρα ήρθε ο άντρας σου, μήνα μου. Γερός είναι, πρόλαβε. Καπετάν Σάβα, να και ο άλλος σου γαμπρός, ο Σπύρος. Καλώς σε βρήκα. Κι όμως άργησες. Άργησες πολύ. Το κουπάκι σου. Σε περίμενε. Βολεύτηκε στη στεριά γεύμα. Καμαρώνεις το σπίτι που έκτισε η Μίνα. Το ζόρι του χώρια έλαβε τέλος. Το νου σου, έστω τώρα. Οι δύο όρσες της ζωής μου, μάνα και κόρη, ψήνουν τον καλύτερο καφέ. Η μοναξιά θέλει μπρίκι. Η μοναξιά.
Θέλω να μείνουμε εδώ. Νομίζω πως με έφερες εδώ για να πάρουμε διάφορα. Δεν σε καταλαβαίνω, Όρσα, με τον Χριστό. Εσύ δεν έλεγες πως τα ντουβάρια που ποτισάνε την τρέλα του πατέρα μου και τα δάκρυα της μάνας μου. Και εσύ έλεγες πως εγώ... Εγώ θα δώσω νέα ζωή στα δωμάτια. Σε παρακαλούσα, Όρσα. Σε θερμό παρακαλούσα, αλλά εσύ επέμενες πως είναι τα ξαδέλφια μαζί. Πως είναι να είσαι κοντά στην αδελφή σου. Θα έχω την Ανεζιό. Πάτσε τα 70. Τι συμβαίνει? Νιώθω πως πρέπει. Πως είναι ανάγκη. Πως είναι η ώρα να μετακομίσουμε εδώ. Αργά το σκέφτηκες, Όρσα. Τώρα οι οικογένειες, οι γυναίκες, πρέπει να μείνετε μαζεμένες. Θα βομβαρδίσουνε δεξαμενές καυσίμων, προβλήτες, στελωνία. Τα λιμάνια θα γίνουν πρώτος στόχος. Θα κοιμωθώ η πλέη Αμασαλία και το αρχιπέλαγος για Κωνσταντζα. 20 χρόνια μετά το Μεγάλο Πόλεμο και πάλι τα ίδια. Ο 13 χρονών, 50 χρόνια στη θάλασσα. Και τώρα εσείς φεύγετε και εγώ στο βραχάκι. Στα το γεροκάβουρα με τις δαγκάνες σπασμένες. Θα έχεις έννοια τις γυναίκες και τα παιδιά. Βυθίστηκε ο ναυτίλος μας άφθαντρος. Και ακόμα θυμάμαι εκείνη τη νύχτα που πήγαινα μονάχη μου με το μουλάρι από χωριό σε χωριό για να ειδοποιήσω τα σπίτια. Με στοιχιώνει αυτή η νύχτα να μην την ξαναζήσω. Έχω τους 5 από τα κουρθιανά χωριά. Τα φτωχαδάκια. Έτοιμα είναι τα φυλαδιά τους. Θα μπαρκάρουν και οι 5. Ήξερα καλά τους πατεράδες τους. Έχω τσεκάρει και τους γιους. Ευχαριστώ. Πάρε την Όρσα, πηγαίνετε σπίτι, θα τα κάνουμε λίγο στο γιατρό. Πάρε ένα σιρόπι και το βήχα να μας βρίσκεται και έρχομαι.
Καλησπέρα. Μαλταμπέδες. Μικρά Αγγλία. Μικρά Αγγλία. Έχω φορτώσει χαλκό στο Βαλπαραΐσο και πηγαίνω Buenos Aires. Φτάνουμε, ξεφορτώνουμε και για να ευχαριστήσω το πλήρωμα τους παίρνω όλους και τους πηγαίνω σε ένα μαγαζί, το Λαπαλώμα. Ναι, τα έχω ακούσει εγώ. Έχεις ακούσει. Μην μας μαλώσετε το γόνατό μου αυτό. Αυτό φταίει που αργήσαμε. Περαστικά κάναμε. 10 μέρες είναι κλεισμένο. Και το λεμονάτο. 1317 η κάρτ ποστάλ στη συλλογή μου. Μόνο την Αλβανία δεν έχω. Δεν ξέρω πώς είναι. Και αύριο πάνε να πολεμήσουν εκεί. Πόσοι νέοι που πέρασαν από την τάξη μου. Ο Σπύρος, γιατί αργεί. Τα γραφεία έφυγε νωρίς-νωρίς. Μόλις βάλαμε τις υπογραφές. Ποιες υπογραφές? Χαίρετε. Καλώς τον. Πού ήσουν? Είχα να αποχαιρετήσω πολλούς. Καλά είσαι, Κατερίνα. Καλά είμαι, Σπύρο. Κατερίνα, μου άρεσε λίγο. Θα σου βάλω λίγη σαλάτα. Η μικρά Αγγλία μας. Μικρά Αγγλία. Παράξενο για βαπόρ. Της Μοσχούλας ιδέα θα ήταν σίγουρα, που είναι ξεφτέριστα εγγλέζικα. Σίγουρα. Κόρον, ολικής χωρητικότητος 4.978. Τόνων φορτίου 7.500. Τιμή 92.000 λίρες. Μπράβο. Καλωρίζικο. Δύο μαλταμπέτοπες και το έκανες. Πλειοκτήτης. Αμμονία, νίτρα, ναφθαλίνη, βερνίκη, πίσα. Έπαιρνα όλα τα επικίνδυνα φορτία. Δούλεψα. Σαν σκυλί. Παντού νάρκες και τορπίλες. Βρήκες την ώρα να ξοδέψεις όλο σου το κομπόδεμα σε σανίδια. 10 χρόνια το περίμενα. Το βλέπα στον ύπνο μου. Είσαι ντύπ τρελός. Καλωρίζικο. Καλό ταξίδι. Ο τρελός μας έχει κότσια. Γνωστό της πάση. Πρόσεχε, μη σε συνεπάρει το άδικο του πολέμου. Δικός μου λογαριασμός. Το άδικο του πολέμου φωνάζει στα αυτιά μου. Σου. Και στην ψυχή μου βαραίνουν κι άλλα άδικα. Κατερίνα, μου πάει. Καλό κατεμπόδιο. Καλό γυρισμό. Σε όλους. Υγεία. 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 Πρώτη φορά που οι τρεις καπετάνοι του σπιτιού είναι στο νησί μαζί και κάθονται στο ίδιο τραπέζι, μητέρα. Πρώτη φορά μέσα σε τόσα χρόνια. Στην υγεία τους. Όρσα. Όρσα. Φεύγω. Χαράματα. Όλο το βράδυ γυρεύω τα μάτια σου. Και σε σένα μην υπάρχω. Να προσέχεις. Να προσέχεις τον εαυτό σου. Να χαρίσεις, σε παρακαλώ. Να προσέχεις τον εαυτό σου. Αγάπη. Καληνύχτα.
Θεέ μου. Δώσε μεν σήμερα ένα γέρο μεθύσι. Είμαι 3 μηνών. Δεν το ξέρει. Έχει 2,5 μήνες να μ' αγγίξει. Έχει αλλάξει όσα. Τελείως. Τα τρεχάματα, οι αγωνίες, οι λογαριασμοί. Και πώς θα του το πω εγώ τώρα. Πώς θα του το πω τώρα που φεύγει. Αυτός και γίνει πάντα εναντίον άνων κοίμησον και τα κύματα πράινων και τον κίδωνα κατάπαυσον και διέγειο τους επιτιδίους και ευθέτους χέρους και ανέμους, κυβερνήτης και βοηθός πανταχού γινόμενος της δούης σου, οδηγών αυτούς, εις γημέρ σωτηρίας. Αμήν. Ρέει το μπλε και εμείς μαζί του, μαζί τους, στα κύματα. Τα σημαίνει κυροπήγια.
Φτωχόσπιτο. Ντροπή είναι. Εκεί δεν έχουν ηλεκτρικό ρεύμα. Δώσε τα κάλια. Χρειάζομαι. Φέρε και τα σημαίνια κουταλάκια. Τι να τα κάνουν εκεί πάνω στα έρημα ουνά. Απλοί άνθρωποι είναι, της τσάπας. Θα τους γελίσουν στο μάτι. Δεν τρώγονται και τα παιδιά θα είναι φαΐ. Να τα παζαρέψεις με κότες, τυρί, αλεύρι. Έχομαι και κουρτίνες να τους πεις και χαλιά. Για την άλλη φορά. Μισό λεπτό, περίμενε. Το δρόμο. Λοιπόν, για πες μου, οι Ιταλίδες έχουν ποπό, μέρουλο. Οι Εγγλέζες. Φαρδί και πανιασμένο. Οι Γερμανίδες. Ποπό, κρουπ, μεγάλο. Σαν άρμα μάχης. Μπράβο, Σάβα. Έβλες, οι Αργεντίνες εκεί κάτω, τι ποπούς έχουν. Που αχνίζουν. Άσος. Παππού, σε πώς τυφώνες έπεσες εσύ. Να χάνεις το λογαριασμό. Η χειρότερη θάλασσα είναι ο Βισκαϊκός. Καταραμένη. Σπαρμένα κόκαλα ο πάτος της. Το μεγαλύτερο νεκροταφείο της φάρας μας. Παππού, εσύ... Εσύ ποιος λες πως είναι πιο ατρόμητος καπετάνιος, ο μπαμπάς ή ο θείος Σπύρος. Ακούω ερώτηση. Κερατάς. Καθώς τα γερμανικά στούκα της Βέρμαχτ εβομβάρδισαν και ευήθησαν 10 διτορπιλικά και τορπιλοβόλα πλοία του πολεμικού ναυτικού της Ελλάδος. Πρόκειται για τα εξής πλοία. Ψαρά. Ήδρα, Θίελα, Δωρίς, Σιδονία, Έλλη, Ήρωση, Ήρωση, Λέρμα, Αλέφη. Κατεστησέως της μεγαλονίσου, η αντίσταση των κατοίκων της Κρήτης είτε ένα αποτέλεσμα των αποδεκατισμών της επιλέκτου 7ης μεραρχίας των Γερμανών αλεξιπτωτιστών. Των Ανατολικών Ωκεανών, με την μητέρα αυτή δεν είναι τα περιορία της Ελλάδας, αλλά τα γερμανικά υποκρισία, τα οποία συμβαίνουν πως χρειάζεται λίγο και υπάρχει κατά τους φακιστών δύο ποπών. Μόνο τον τελευταίο μήνα χάθηκαν 14 ελληνικά. Όσο για διάσωση... Διάσωση. Ποια διάσωση. Οι Αμερικανοί βγάλαν απαγόρευση. Πώς θα πεθάνουν στα παγωμένα νερά. Και πώς θα φάνε τα σκυλόψαρα. Τι διάβολο γυρεύω στον Ινδικό. Έλα, Γιάννη. Στείλε σήμα στους Εγγλέζους. Αλλάζουμε πορεία. Έλα, παιδιά. Πάμε. Για με ρώτησαν γιατί τη λένε ξεδαχτύλου. Αφού έχει μόνο 5 δάχτυλα. Για να σου πω. Έχουμε παιδιά. Έχουμε υποχρεώσεις και πρέπει να αντέξουμε. Εξαδακτύλου συνέχισε στο πιάνο. Ανοίγω. Καλώς σας. Στις 2 δεν είχαμε πει. Μισή ώρα καθυστέρηση. Επιτέλους, ήπια με το πρώτο. Πού ήσασταν, σας περιμέναμε. Αμάπια. Να τα εκατοστήσεις. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Άλλοι αντιστέκονται στα βουνά με τα όπλα. Εγώ η φοβιτσιάρα με το πιάνω. Και τη ρακή. Μόνο ρακή. Ξεροσφύρι. Για μισό μπουκάλι έδωσα χθες τον ταμπουρέ. Και την άλλη εβδομάδα φεύγει και το πιάνο. Μη. Η Κατίνα, η Μαρή. Στην Αθήνα. Νοσοκόμες για τους τραυματίες.
Ακούτε BBC. Αερομαχίες και ναυμαχίες από το Midway ως τη θάλασσα των Κοραλιών. Και από τη Βόρεια Θάλασσα ως τη Μαδαγασκάρη. Επίσης, συμμαχικές νεοπομπές για μεταφορά πολεμοφοδίων από την Αμερική στην Ευρώπη. Και 1,5 εκατομμύριο Γερμανοί νεκροί στη Ρωσία. 1,5 εκατομμύριο Γερμανοί νεκροί. Σε αυτή την περίπτωση, τους παραδέχομαι τους κομμουνιστές. Αφού και εκεί μου δώσανε λόγο πως θα νικήσουν, πως κάποια μέρα σε εμάς θα γυρίσουν. Θα φέρουν σύρες αντί για λύρες. Αγάπη σαύρα, κάτω τα μαύρα. Κάτω τα μαύρα. Κυρία μου, δεν έχει Είμαι ο άντρας που τόσα χρόνια σου έλειψε. Έτσι με χόρευε ο Μικές μου. Ωραία ζούσε κι ας με πορδοκοπούσε νυχθημερών. Αποζητώ τις πορδές του. Το πιστεύεις? Έχω ακόμα τη γεύση του φιλιού του Βαγγέλη. Κι ας χάθηκε πριν από 17 χρόνια. Πώς περνάνε αυτά τα χρόνια? Πώς? Με πόλεμο και ειρήνη. Με έρωτες και γεννητούρια. Με λαχτάρες. Και αξιοπρέπεια. Με δουλειά. Και με ελτέμη. Καταρίνα, το τραγούδες. Από την ωραία πλάκα που σου είχε στείλει ο Βαγγέλης. Έλα, πες τα λόγια. Δεν ξέρω τι σημαίνουν. Δεν χρειάζεται να ξέρουμε. Τα ρώσικα τραγούδια είναι... ταιριάζουν πολύ με τη στεναχώρια. Ανώτερα όλων. Παπαλούκος, Φαλαγκάς, Πιάκος, Μίχας, Τσιώτης, 22 του Θρασίβουλου, 26 της Παραχράντου, οι πρώτοι χαμένοι αντριώτες αυτού του πολέμου, γυρεύουν τα κόλυβά τους.
πέσετε στη μέση στα ταγαράκια με το ναυτικό φυλάδιο και το δίπλωμα. Να αναγνωριστεί το κουφάρι μας. Σαν συμβεί το κακό. Αγόρια μου. Καλησπέρα, Μόσχα. Από τα γραφεία μας στο Λονδίνο και από το Βρετανικό Ερυθρό Σταυρό μάθαμε ότι ένα υποβρύχιο μάζεψε 3 άντρες δικούς μας, το Ζανάκι, το Μαΐστρο και τον Μπούσουλα. Αυτοί είπανε ότι ο Σπύρος τους έβαλε στη Λέμβο, τους διέταξε να μπουνε. Εκείνος είπανε δεν είδανε αν έπεσε, αν πρόλαβε. Η μικρά Αγγλία βυθίστηκε. Σπύρο!
ακουβάς. Μην ακουβάς. Μην ακουβάς. 33. Ήταν εδώ 33 η Μερσίνα γεννήθηκε το 34 λέγε ποιος είναι ο πατέρας της, ο άντρας σου ή ο άντρας μου. Ώστε σου είχε ζητήσει πρώτα την Όρσα. Και εγώ το μαθαίνω τώρα. Μετά από 15 χρόνια. Και εσύ μητέρα. Τέρας. Που όλα τα υπολογίζεις και τίποτα δεν σου ξεφεύγει. Τι του απάντησες. Όταν γύρισε και σου ζήτησε τη δεύτερη σου κόρη, τι του είπες. Τίποτα. Έκανες απλά το κορόιδο, έτσι απλά μας πήρες όλους στο λαιμό σου, ε! Πώς μπόρεσες, μ? Τι σώη γυναίκα είσαι εσύ, τι σώη μάνα! Τι σώη γυναίκα είμαι εγώ. Μίλα, πες. Τι σώη γυναίκα είμαι εγώ. Τι σώη μάνα είμαι εγώ. Μιλάς εσύ. Εσύ που έδινες το στίγμα σου από την άλλη μεριά του πλανήτη, ενώ εγώ πάλευα μονάχη. Το σπίτι, για δύσκολα θηλυκά και από κοντά παρηγορούσα τις χείρες των ναυτικών. Και έδινα το παρόν στα 40 ημέρα μνημόσυνα, στα ετήσια μνημόσυνα, στα εξάμηνα μνημόσυνα. Τι ζωή γυναίκα είμαι εγώ. Και έλεγα τα συλληπιτήριά σου. Ανελιπώς. Τι ζωή γυναίκα είμαι εγώ. Τι ζωή. Μας έσφαξες. Μάνα. Τσακίσαμε τα ίδια μας τα παιδιά. Αν ζει. Αν γυρίσει, τι θα κάνει. Τι θα απογίνουμε εδώ μέσα. Δεν θα μείνουν τα παιδιά σου ορφανά.
Μόνο να είναι γερός. Ο κόσμος περιμένει. Ησυχία παρακαλώ. Ο Καριωτάκης, ο Λουκίσας και ο Σύμπουρας είδανε πολλούς. Ρωτήστε. Αθανάσιος Μπουλμέτης, μάγειρας. Τον είδατε πουθενά? Τον είδα εγώ. Στη Ιαπωνία πριν 6 μήνες, σε στρατόπεδο. Είναι καλά. Το Γιωργάκη τον Καλογύρου. Ήταν ο στρώμος στο Κυκλάδες. Ναι, ήταν μαζί μου στις Φιλιππίνες. Ο στρατηγός Μακάρθουρ απελευθέρωσε 5.000 αιχμαλώτους. Στάρτ. Μια καλή είδηση για τον αδελφό μου, Αλέξανδρος Κυρτάτας. Ναύτης στο Κυκλάδες κι αυτός. Ο μπαμπάς μου, Μαρκώνης, στο Θεομήτερ. Γεράσιμος Μπάλας. Πότε θα έρθει? Παιδί μου, εκεί στις Φιλιππίνες. Μήπως είδες τα δύο παλικάρια μου? Χαλάδες. Επώνυμο Χαλάς. Δύο ψηλοί. Και Παρίσια. Δεν ξέρω. Δεν τους πήρε το μάτι μου. Θα ερχόμουν εγώ. Θα ερχόμουν στο σπίτι. Και τους 22. Μας έβαλε μες στη Λέμβο. Όλους. Και τους 22. Δεν θέλαμε. Δεν ήθελα. Με έβρισε, με διέταξε. Μου έριξε δύο μπουνιές και με πέταξε στη Λέμβο. Δεν ήθελα να τον αφήσω. Όσα θέλεις τα κάνε. Φύγε. A living legend now. He has been called Captain Ghost. And for good reasons. Spiros Maltabes picked up and rescued dozens of shipwrecked survivors from the torpedoed and sunk Allied ships. We will never forget him. He will continue to live in our hearts. Βαρύ στο φόρο στο αίμα τους. Αφού βυθίστηκαν 31 ανδριώτικα βαπόρια. Το φορτηγό Μικρά Αγγλία, στην τελευταία νιοπομπή που έλαβε μέρος, μετέφερε βαμβάκι και σιτάρι από τη Νέα Ορλεάνη. Τορπιλίστηκε κοντά στις Ιρλανδικές ακτές. Στις 11 Μαρτίου του 1943. Ο Σπύρος Μπαλταμπές με αυτοθυσία διέσωσε τους άντρες του και εκείνος έμεινε στη γέφυρα και βυθίστηκε μαζί με το βαπόρι του.
Ο καρπούς Σταυρός Ανδρείας ανήκει στην οικογένειά του. Ο έκτος Βαλταμπές στα Μάρμαρα. Η κόρη του. Πάμε. Τα ξέρω. Φοράει μαύρα. Δεν τρώει, δεν ξεμητίζει. Είναι κοντά 3 χρόνια που έχουμε να μιλήσουμε. Δεν μιλάμε. Μιλάει η πόλη για μας. Οι άντρες δεν μας χωράει όλους πια. Θα είστε καλύτερα χωρίς εμένα. Εκεί. Έχασα. Έχασα φίλους στον Τορπιλικό. Μετά κι άλλους στη Μέση Ανατολή. Έχασα τα βαπόρια. Αλλά βρήκα μια καλή δουλειά. Υπάλληλος σε ναυτιλιακό γραφείο στη Νέα Υόρκη. Εκεί θα πάμε, 4 μέρες. Κι άλλοι παίρνουν τις οικογένειές τους και φεύγουν για Αγγλία ή Αμερική. Θα σας αρέσει. Η μάνα. Θα μείνει εδώ. Μόνη της. Θα έρθει αργότερα. Μόλις δυναμώσει. Την τιμωρείς. Φευγάτε όσοι θέλετε, όπου θέλετε. Εγώ θα μπαρκάρω.
Θα βγάλω ναυτικό φυλάδιο. Κι όμως, είναι το σωστό για σας. Με εσύνα μου. Ομορφιά μου. Η άνθρωση. Έφερα τόσα φάρμακα, τόσα σιρόπια, δυναμωτικές ενέσεις από την Αμερική. Πετάει τα χάπια από το παράθυρο. Κύριε καθηγητά, σας κάλεσα στο νησί μας σε μια ίστατη προσπάθεια. Γιατί πάμε στην Αθήνα, στο Λονδίνο. Ξεπουλάω και το σπίτι αν χρειάζεται. Δυσκαταποσία, ατονία, γενική κακουχία θα έλεγα. Η ασθενής όμως δεν συνεργάζεται. Εντός της δυναμώνει μόνον το σθένος της αρνήσεως. Θεία Εμίλιε! Πού χάθηκες τόσες μέρες? Θεία Εμίλιε! Μου τα γράμματα. Όλα. Και τα 17. Κουράστηκα. Θέλω να μάθω πόσο σ' αγάπησε. Να ξέρω αν ποτέ αγάπησε και εμένα. Όσα. Πώς έγινες έτσι? Καλκούτα. 27 Σεπτεμβρίου 1929. Σουραμπάγια. 7 Οκτωβρίου 1929. Λορέντζο Μαρκέζ. 13 Μαρτίου 1930.
30. Οδυσσός. 2 Μαΐου 1930. Όλα γραμμένα. Το 29 και το 30. Πριν από το γάμο. Είχα μάθει να τον σκέφτομαι και να τον αγαπώ από 12 χρονών. Ήταν έμβρης. Είχε φουρτούνα. Και τον είδα. Εκείνος στα 19 του. Να πετάει το άσπρο πουκάμισο. Και να κάνει μακροβούτι στη φουρτούνα. Για ένα στοίχημα. Ήθελα να αγαπώ. Να αγαπώ πολύ. Να αγαπώ για πάντα. Σ' αγάπησε, Μούσκα. Σ' αγάπησε. Αγαπιέσαι. Στη ζωή. Σαν να αξίζουν περισσότερο αυτά που χάνεις παρά αυτά που βρίσκεις. Αυτά που βρίσκεις ξαναχάνονται. Αυτά που έχασες υπάρχουν. Όρσα. Καταραμένα σαν ίδια. Το ταβάνι φταίει. Δεν μ' άφηνε να το ξεχάσω. Άκουγα το κέφι του, τα λόγια του, τις πατημασιές. Το
άκουσε, παπούτσο. Τα πνιχτά χαρχαλέματα, τα σώματά σας να παλεύουν στο σωμιέ. Τα σανίδια. Πριν το γάμο ήταν να δώσει καπάρο για ένα σπίτι στην Καστέλα. Στον Πειραιά. Του είπα δεν το κουνάω από την άνδρα. Όταν είχες τραπέζι και πήγα να φέρω την ανάπου. Που κούτσενε. Θυμάμαι. Πριν πάω σπίτι της, συναντήθηκα μαζί του. Για πρώτη φορά, κρυφά και μόνοι μας. Μετά από 10 χρόνια. Για μισή ώρα. Στη θάλασσα, στα βράχια. SOS, με το χέρι του. Αυτό έγραψε πάνω στο στήθος μου. SOS. Ζήτησε να παρακολουθήσει τη λειτουργία, γιατί ο Άγιος Νικόλαος είναι ο προστάτης των ναυτικών και ναυτικοί υπήρξαν όλοι οι άντρες της ζωής της. Παππούς, πατέρας, θείοι, σύζυγος, γιος και αγαπημένος. Τόλμησε και τους αράδειασε στη Μόσχα έτσι ακριβώς. Ας λένε κάποιοι. Εγώ τις αγαπάω και τις δύο. Έχεις καμιά φωτογραφία της? Στο μυαλό μου, πολλές. Από τότε που τη μάζεψα από τον δρόμο, το πεζοδρόμιο, υιοθέτησα το παιδί της. Αγνώστου πατρός. Χθες βράδυ, ήρθα να πω στην Όρσα.
Να προλάβω να τις πω. Και στη Μόσχα βέβαια. Πως έχουν έναν αδερφό έστω μακριά. Αλλά δεν τόλμησα. Θα θαλάσσωσα. Και εκεί και εδώ. Ο Σπύρος. Ο Σπύρος. Χαράματα το τελείωσα. Ολομόναχος στα κύματα. Κι αυτός. Καμιά μας δεν είδε το βαπόρι από κοντά. Μόσχα. Είσαι η μόνη που δεν έφτιαξε. Αν ζούσε, τι θα γινότανε με εμάς τους δυο. Ας ζούσε. Αν είχαμε σπουδάσει κάτι. Αν είχαμε βρει μια δουλειά. Ή αν φεύγαμε. Μακριά. Αν μιλούσαμε. Αν μιλούσαμε, Μόσχα. Από τότε. Mais nice.